Πάτα γκάζι. Στρίψε εγώ το τιμόνι αριστερά, Βάγια. Αριστερά, δεξιά. Πάτα γκάζι, μωρικότα. Πάτα το. Τόσο που είναι ψηλός λίγο. Πάτα το, αγάπη μου. Έλα, δεν Πάτα γκάζι. Πάτα το κοκονίλι μου. Έλα, πάτα το. Κοίτα που μου βολεύτηκε. Πάτα το γκαζάκι, πάτα το εκεί, αγάπη μου, το κουμπάκι. Πάτα το, βάλει το ποδαράκι εκεί, μπράβο. Όταν πάω πάνω να βάλω το χέρι μου, πατάει το τέτοιο. Πάτα το εσύ, Κωνσταντίνα μου. Πάτα το εδώ, καρδούλα μου. Γεια. Παπα. Έλα, Κωνσταντίνα. Πάτα το γκάζι. Πάτα το. Πάτα το. Τι, δεν θες άλλο. Δεν θες άλλο. Έλα πιο εδώ εσύ, έλα να οδηγήσεις. Να. Έλα να οδηγήσεις, παιδί μου, μικρό. Α, δεν θες καθόλου. Καλά, κάτσε. Έλα εσύ, Αγγελίνα μου. Κάτσε εδώ στη θέση του οδηγού. Και οδήγα, έλα, είσαι και πιο ψηλό το ποδαράκι. Πάτα. Πάτα τον γκάζι, έλα, εδώ. Πατάμε τον γκάζι. Πάτα το. Έτσι. Το χεράκι εδώ. Πάτα το εδώ. Πάτα το, σου λέω. Πάτα. Αυτή το πατάει. Αγγελική, Αγγελική, πάτα γκάζι, πάτα γκάζι, πάτα. Πάτα το, ζούνι μου. Πάτα. Νομίζω ότι θα κουνηθεί τώρα πάλι. Βάλτε πάλι το... Το χεράκι εδώ. Το χεράκι το βάζουμε εδώ. Το χεράκι το βάζουμε εδώ και το ποδαράκι εδώ. Περίμενε να ανέβω και εγώ, λέει. Έλα. Έλα, μη. Ίσως και το τιμόνι. Αγγελική. Ναι, λέει. Έλα, πάτα γκάζι. Έλα, Ραϊκόνεν. Πάτα γκάζι, μπιμπιμπι. Πάτα γκάζι, πάτα γκάζι. Πάτα γκάζι, πάτα. Δεν το κάνει το γκάζι το παιδί. Δεν το γκάζι. Πάτα γκάζι, πάτα γκάζι. Όχι, δεν το πατάμε με το χέρι, με το πόδι το πατάμε το γκάζι. Το χεράκι πάει εδώ, φτιάχνω τη σημαίνει έτσι. Έτσι, μπράβο, μπράβο. Και το ποδαράκι εδώ, εδώ. Αγγελικούλα.